Αόρατος μανδύας, μια τεχνολογία που ο στρατός και όχι μόνο ονειρεύεται να έχει εδώ και χρόνια. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε πόσο μακριά έφτασε αυτήν η τεχνολογία. Και για την ακρίβεια θα σας δείξω πώς να το κάνετε μόνοι στο σπίτι σας. Δηλαδή τι περιμένατε, να σας δείξω πώς να φτιάξεις μια σπίδα νανοτεχνολογίας που σε κάνει αόρατο στο σπίτι? Αυτό ακριβώς θα κάνω σήμερα. Αλλά πρώτα πάμε να δούμε πώς ξεκίνησε όλο αυτό. Μία από αυτές τις μέρες των Χριστουγέννων που δεν είχα δουλειά, έτυχε να κάτσω στον υπολογιστή και να δω μια παλιά ταινία του Χάρι Πότερ. Και σε μια σκηνή ο Χάρι Πότερ ανοίγει ένα δώρο το οποίο έχει μέσα έναν αόρατο μανδύα. Βρε τον κολόφαρδο το Χάρι. Με το που είδα αυτή τη σκηνή ήμουν σε φάση αυτό το θέλω. Και έκανα το ακριβώς επόμενο λογικό βήμα που ήταν να πάω στο Google και να ψάξω τι υπάρχει διαθέσιμο σε παρόμοια τεχνολογία που μπορεί να σε κάνει αόρατο. Δεν θα σας κρύψω πως τα αποτελέσματα ήταν αρκετά απογοητευτικά. Ένα σωρό ψεύτικα βίντεο, τα οποία τα 99,9% από αυτά ήταν green screen. Εγώ όμως ήθελα κάτι αληθινό, κάτι που όντως θα σε κάνει αόρατο στο αληθινό ανθρώπινο μάτι. Και όχι με κόλπα, edit κτλ. Εν τέλει τα μάτια μου έπεσαν σε ένα βίντεο το οποίο έμοιαζε αρκετά αληθινό. Γιατί επιτέλους είδα ένα βίντεο το οποίο είχε επιστημονική απόδειξη για το πώς δουλεύει αυτό που δείχνουν. Αυτό που έδειχνε ουσιαστικά αυτό το βίντεο ήταν μια σπίδα που μπορεί να σε κάνει αόρατο, πράγμα που είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, αν και όχι μανδύας, είναι ό,τι πιο κοντινό μπορούσα να βρω το οποίο είναι αληθινό. Σήμερα λοιπόν θα σας δείξω πώς μπορείτε να φτιάξετε μια σπίδα βασισμένη στην ασπίδα της Hyperstealth εντελώς δωρεάν. Και τα μόνα υλικά που θα χρειαστούμε είναι μια παλιά τηλεόραση. Οπότε βρήκα μια τηλεόραση στο δωμάτιό μου, αλλά δεν ήξερα αν δουλεύει ή όχι, οπότε σιγουρεύτηκα ότι δεν δουλεύει. Και στη συνέχεια την πήρα για να την ανοίξω. Σε αυτό το σημείο να πω πως μην χαλάσετε τις τηλεοράσεις σας. Πάρτε μια παλιά τηλεόραση, υπάρχουν χιλιάδες που τους πετάνε στα σκουπίδια και πάνε χαμένες. Και σε αυτό το σημείο ξεβιδώνουμε την τηλεόραση. Αφαιρούμε προσεκτικά το πίσω μέρος και στη συνέχεια αφαιρούμε ένα-ένα τα πράγματα όπως τα σιδερένια backplate, τις πλακέτες, μέχρι να φτάσουμε στο μπροστά κομμάτι. Ουσιαστικά πίσω από την οθόνη υπάρχουν διάφορες ζελατίνες. Υπάρχουν ζελατίνες που είναι φτιαγμένες έτσι ώστε να κάνουν το φως πιο απαλό και υπάρχουν και ζελατίνες γνωστές ως polarizers ή lenticular films. Εμείς θα χρειαστούμε αυτήν τη ζελατίνα. Πολλές φορές μπορεί να είναι κολλημένες δύο μαζί και συγκεκριμένα σε τηλεοράσεις υψηλότερης ανάλυσης δεν είναι και τόσο καλό το αποτέλεσμα, φαίνονται αρκετά θολές. Εμείς θέλουμε μια σχετικά παλιά 30 τηλεόραση κατά προτίμηση για να μπορούμε να κρυφτούμε από πίσω ή μεγαλύτερη, αλλά να μην είναι και πολύ υψηλή ανάλυση, γιατί όσο πιο υψηλή ανάλυση είναι τόσο πιο δύσκολο να ρυθμίσεις το πόσο focus θα έχει, ας πούμε, για να κρυφτείς από πίσω. Τις υπόλοιπες ζελατίνες δεν θα τις πετάξουμε, καθώς είναι πάρα πολύ χρήσιμες στο να κάνουν το φως πιο απαλό και θα τις χρησιμοποιήσουμε είτε σε μελλοντικά projects είτε σε λάμπες, γενικά είναι πάρα πολύ χρήσιμες. Επίσης εδώ πέρα θέλω να πω ένα πάρα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όσους έχουν κάνει εγγραφή στο κανάλι, πραγματικά με βοηθήσετε πάρα πολύ, έχουμε φτάσει πλέον τους 3.000 εγγεγραμμένους και βλέπω ότι τα βίντεο σας αρέσουν και έχουν ανταπόκριση, οπότε θα προσπαθώ να κάνω ακόμη περισσότερα. Και να θυμάστε ότι πάντα μπορείτε να με διορθώνετε στα σχόλια ή να μου προτείνετε καλύτερες ιδέες. Αρκετά σας κούρασα, πάμε πίσω στο βίντεο. Τώρα πέρα από το ότι χρειαζόμαστε ένα χερούλι για να κρατάμε την ασπίδα, πρέπει να τη λυγίσουμε έτσι ώστε να δημιουργεί ένα ημικύκλιο. Ο λόγος είναι ότι αυτή η ζελατίνα δεν είναι φτιαγμένη για αυτή τη δουλειά που τη θέλουμε, αλλά είναι φτιαγμένη ώστε να κατευθύνει τις ακτίνες μπροστά, ευθεία, και εμείς θέλουμε να κάνουμε ένα εφέ το οποίο θα περνάει το φως γύρω μας, αλλά δεν θα πέφτει πάνω μας, οπότε γι' αυτόν τον λόγο το λυγίζουμε σε αυτό το σχήμα. Τώρα η αλήθεια είναι ότι εδώ πέρα θα έπρεπε κανονικά να πάρω μια έτοιμη ασπίδα ή ένα plexiglass να το λυγίσω σε σχήμα ασπίδας και να κολλήσω πάνω τη ζελατίνα, έτσι ώστε να λειτουργεί σαν κανονική ασπίδα και να είναι πολύ σταθερό. Δεν μπόρεσα όμως να βρω τίποτα σε σχέση με αυτό, οπότε το επόμενο που προσπάθησα να κάνω είναι πήρα δύο αλουμίνια, τα έκοψα ώστε να ταιριάζουν στο ύψος της ασπίδας και τα έδεσα με tie wraps. Πράγμα που αποδείχτηκε απέσιο και πολύ χαζό, γιατί φαινόταν από δίπλα το σίδερο και δεν θα ήταν καν σαν να είναι αόρατο. Οπότε έκανα το ακριβώς επόμενο πράγμα που είχα στο μυαλό μου και ήταν να πάρω ένα σκουριασμένο σύρμα που βρήκα στον κήπο μου και απλά να τα περάσω από τις τρύπες που ήδη είχα κάνει για τα tie wraps, έτσι ώστε να κρατάνε την ασπίδα στο επιθυμητό σχήμα. Πράγμα που δεν είναι ότι καλύτερο, γιατί το σχήμα δεν είναι σταθερό, με αποτέλεσμα να χαλάει λίγο το εφέ που σε κάνει αόρατο, αλλά και πάλι θα δουλέψει για τώρα.
Πέρασα λοιπόν ένα σύρμα πάνω, ένα σύρμα κάτω και ένα σύρμα στη μέση και στη συνέχεια τα έδεσα όλα στο κέντρο με ένα άλλο σύρμα. Η αλήθεια είναι ότι για να φαίνεσαι αόρατος πρέπει να είναι το χερούλι λίγο πιο μακριά, έτσι ώστε να μην είναι κοντά στην ασπίδα. Διότι ό,τι είναι κοντά στην ασπίδα θα φαίνεται, γιατί είναι σαν να είναι διάφανη. Αφού λοιπόν φτιάξαμε και το χερούλι και η ασπίδα στέκεται, ή τουλάχιστον σχεδόν στέκεται, ήρθε η ώρα να τη δοκιμάσουμε. Σε αυτό το σημείο με βλέπετε μπροστά από έναν πάρα πολύ απλό τοίχο και κάνει αρκετά καλή δουλειά, αλλά φαίνονται τα χέρια μου. Αυτό οφείλεται στο ότι ήταν πάρα πολύ κοντά στη ζελατίνα. Επίσης το μέγεθος της ζελατίνας είναι υπερβολικά μικρό για να με κρύψει ολόκληρο όπως φαίνεται, αλλά είναι αρκετά καλό για κάτι που μπόρεσα να βρω δωρεάν. Όμως για να είμαστε ειλικρινείς, κάθε σενάριο δεν είναι τέλειο. Για παράδειγμα εδώ με βλέπετε να είμαι ακριβώς απέναντι από τις ακτίνες του ηλίου και το αποτέλεσμα χαλάει αρκετά. Αν και πάλι δημιουργεί αυτό το εφέ του αόρατου, κάνει τη ζελατίνα να αντανακλά αρκετό φως ώστε να δημιουργήσει μια αίσθηση ότι κάτι υπάρχει εκεί πέρα, ρε παιδί μου. Δεν βλέπει συχνά μια ζελατίνα να κυκλοφορεί και να περπατάει στο δρόμο. Και πέρα από αυτό, ένα τεράστιο λάθος που έκανα είναι ότι δεν βρήκα plexiglass για να την κολλήσω πάνω, με αποτέλεσμα να κουνιέται πάρα πολύ και να κάνει περίεργα σχήματα με το φως και πραγματικά φαίνεται πολύ άσχημο γιατί φαίνεται ότι είναι μια ζελατίνα. Σε άλλους φαίνεται πάρα πολύ καλύτερο που την κολλάνε πάνω σε ένα plexiglass ή μια κανονική ασπίδα, γιατί αν το υλικό ήταν σκληρό δεν θα κουνιόταν καθόλου, με αποτέλεσμα να είναι πολύ καλύτερο το εφέ. Εξαιρετική είναι όμως, θα έλεγα, η χρήση της για να κρύβεις αντικείμενα, μιας και όταν είναι σταθερή δεν την προσέχεις πολύ, μπορεί άνετα κάποιος να την περάσει για ένα απλό γυαλί και να έχεις από πίσω εσύ ένα ολόκληρο τάγκ. Όχι εσύ, ο στρατός ας πούμε, αλλά τέλος πάντων γενικά είναι πάρα πολύ καλή για να κρύβει πράγματα. Τώρα δεν θα μπω σε λεπτομέρεια για να το εξηγήσω πώς δουλεύει ακριβώς, αλλά με λίγα λόγια, αυτές οι ζελατίνες έχουν πάρα πολύ μικρές γραμμούλες πάνω, τις οποίες μοιάζουν σαν οργωμένο χωράφι θα έλεγα, και αυτό που κάνουν αυτές οι γραμμούλες, ή ουσιαστικά φακοί, γιατί σαν φακοί λειτουργούν, διαχύουν θα έλεγα το φως που λαμβάνουν τα μάτια του θεατή, έτσι ώστε να λαμβάνει το φως από το περιβάλλον που βρίσκεται πίσω από το αντικείμενο που βρίσκεται από την ασπίδα μας ή τη ζελατίνα μας. Και το φως που βρίσκεται στη μέση της ζελατίνας τεντώνεται σε βαθμό που είναι σχεδόν αόρατο. Τώρα, εάν σου άρεσε αυτό το βίντεο, ίσως θέλεις να δεις και πώς έφτιαξα γυαλιά νυχτερινής όρασης από μια παλιά κάμερα. Και μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή για να ενημερωθείτε για τα επόμενα βίντεο και να γράψετε στα σχόλια ποιο είναι το επόμενο τρελό gadget που θέλετε να με δείτε να φτιάχνω.